Τι πράγμα? Οκ. Επειδή είναι νωρίς για αλκοόλ, μου φέρτε τον καφέ μου, σας παρακαλώ, και κάποιος Μίτσο. Έχω ένα καφέ εκεί πέρα. Γιατί να τον αφήσω, κάτσε να πιω μια κουλιά καφέ. Ρακί, όχι ρε, τι λέτε ρε. Δεν πίνω φραπέ, αφήστε μου. Λοιπόν, ο κύριος Λάσκαρης προηγουμένως μου θύμισε μια συνάντησή μας πριν πολλά χρόνια, την οποία εγώ δεν θυμόμουν, αλλά το μείζον είναι ότι εκείνος θυμάται να είναι παρόν ο Μάνος Οξυδούς, οπότε αυτό το τραγούδι πάει 7ο σύννεφο αριστερά. Μέσα στην πόλη αριθμός, χαράματα Τετάρτη, τους δρόμους παίρνεις μοναχός, σβησμένος σαν το χάρτη. Κάτι παλιά περάσματα σε υπόγειες διαβάσεις, εφηβικά τεχνάσματα των φίλων, τα φαντάσματα που θες να προσπεράσεις. Ένας πουργίτης στη βράση της ερημιάς υπότης να τραγουδάει καφέ πρωί τα μπλούς της άγριας νότης. Παλιωμοδίτικο και βήμα κουρασμένο, ψάχνεις κρυμμένα σ' αγαπώ, σε τείχο σε ραμμένο. Σε βγαίνει μες στις γειτονιές που έφτασες παιδάκι, τόσο καθήκα μες στο χτες, σηκώντας μια νυχτάκι. Ένας φουργίτης στη βράση της ερημιάς υπότης να τραγουδάει κάθε πρωί της άγριας νιώτης. Ένας φουργίτης στη βράση